Βαλάντη, το τελευταίο καιρό βλέπουμε ότι το ελληνικό bodybuilding έβγαλε πάρα πολύ καλούς αθλητές και τι πιστεύεις πως βοήθησε αυτό και τι πιστεύεις πως μπορεί να αλλάξει την εικόνα του ελληνικού bodybuilding προς τα έξω, δηλαδή την καλύτερη εικόνα του ελληνικού bodybuilding? Βασικά αυτό που μπορεί να αλλάξει την καλύτερη εικόνα στο εξωτερικό του ελληνικού bodybuilding είναι οι επιτυχίες. Βασικά αυτές είναι που μετράνε. Οι καλές παρουσιάσεις των αθλητών στο εξωτερικό χώρο, που αυτή τη στιγμή, όπως σου είπα, επαγγελματικές υποχρεώσεις έχει ο Κεφαλιανός, που ελπίζω να ανέβει ακόμη πιο ψηλά. Η αλήθεια είναι ότι έχει αντιμετωπιστεί πολύ αυστηρά και άδικα σε πάρα πολλούς αγώνες και συνήθως κρύβονται πολιτικοί λόγοι πίσω από αυτά τα παιχνίδια, γιατί παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο οι επαφές και οι γνωριμίες που έχεις με διάφορο κόσμο, με διαφορετικό κόσμο και διαφορετικές εταιρείες συμπληρωμάτων κλπ. Φυσικά υπάρχουν τώρα και οι γνωστές διοργανώσεις Annual Classic της Ευρώπης και στο Ohio, στην Αμερική και στη Βραζιλία, που ελπίζω πολλοί αθλητές στην Ελλάδα να πάρουν θάρρος, να κάνουν καλές προόδους σωματικές και να ανέβουν στο πατάρι, ακόμα και σε τέτοιες μεγάλες διοργανώσεις. Ποια είναι η γνώμη σου για τα συμπληρώματα και τι πιστεύεις για αυτά? Χρειάζονται ή μπορεί κάποιος να γυμναστεί χωρίς αυτά και να φέρει τα κατάλληλα αποτελέσματα? Θα σου πω κάτι, σε αυτό το κλάδο που βρισκόμαστε και κάνουμε το bodybuilding από την άποψή μου ή κατά τη γνώμη μου extreme sport, καταπονείς το σώμα σου κάθε μέρα με τέτοιες σκληρές προπονήσεις, και αυτό σημαίνει ότι η διατροφή σου θα πρέπει να είναι μετρημένη και σωστή από το α ως το ω. Και μέσα στη διατροφή ανήκουν και τα συμπληρώματα διατροφής. Δηλαδή, εγώ πιστεύω στα συμπληρώματα διατροφής, τα υποστηρίζω, ο ίδιος μου παίρνω συμπληρώματα διατροφής και είναι πάρα πολύ σημαντικά για την μυϊκή αποκατάσταση, όπως είπα, μετά από σκληρές προπονήσεις, την αποκατάσταση, ξεκούραση και την ανάπλαση καινούριου μυϊκού ιστού. Ποια είναι τα αγαπημένα σου? Μένα μου αρέσουν πάρα πολύ τα αμινοξέα, τα BCAA, χρησιμοποιώ πολύ γλουταμίνη, απλό υδατάνθρακα για μετά την προπόνηση και φυσικά πρωτεΐνη isolate, η οποία απορροφιέται πάρα πολύ γρήγορα από το σώμα, και καζεΐνη, πρωτεΐνη καζεΐνης, η οποία είναι μιας ελαφράς και βραδίας απελευθέρωσης, πηγή πρωτεΐνης, η οποία είναι πάρα πολύ καλή για πριν από τον ύπνο, αλλά και πάλι υπάρχουν τόσο πολλές καλές πρωτεΐνες και διαφορετικοί συνδυασμοί αναλόγως στο τι πρόγραμμα έχει ο κάθε αθλητής να χρησιμοποιήσει τα δικά του συμπληρώματα. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω και τον σπόνζορα που έχω από πέρυσι το καλοκαίρι, την bodystore.de, η οποία με βοηθάει με συμπληρώματα και με εξοπλισμό αθλητικό και με ρούχα. Τώρα μια ακόμα ερώτηση για τον προπονητή σου. Αληθεύει ότι ο προπονητής σου είναι ο Dennis James? Ναι, αληθεύει. Αυτές οι απόψεις αληθεύουν, ναι. Ο Dennis James είναι ο προετοιμαστής μου, ο coach. Έτυχε και τυχαία τον γνώρισα πέρυσι στο FIBO, όταν προετοιμαζόμουν για τους αγώνες που σου είπα πριν. Μίλησα μαζί του, μιλάει απτέστως γερμανικά και γι' αυτό δεν έχασα και ευκαιρία να του μιλήσω και ήταν πολύ ευπρόσδεκτος, χαρούμενος, μιλούσε πολύ ανοιχτά και ευγενικά και μου έδωσε και πάρα πολύ θάρρος για πέρυσι για τους αγώνες που έλαβα μέρος, και από τότε άρχισε μια συνεργασία πολύ καλή μέχρι το παρόν. Βαλάντη, τι συμβουλές θα έδινες στα νέα παιδιά που θα δουν την συνέντευξη αυτή και θέλουν να ασχοληθούν με το άθλημα του bodybuilding σοβαρά? Τελευταία λέξη που είπες, λέει τα πάντα. Σοβαρά. Να ασχοληθούν σοβαρά. Να ασχοληθούν σοβαρά, ναι. Υπάρχουν στην Ελλάδα, θα σου πω, επειδή έχω ζήσει αρκετά χρόνια στην Ελλάδα και ξέρω πώς είναι η νοοτροπία της Ελλάδος και των Ελλήνων, ο Έλληνας εντυπωσιάζεται σχετικά εύκολα. Θα δούμε ένα ωραίο σώμα, θα πούμε μας αρέσει, μπράβο, πολύ ωραίο. Υπάρχει ο τύπος του Έλληνα και γενικώς του ανθρώπου που κατευθείαν θα προσπαθήσει να το ρίξει με διαφορετικές δικαιολογίες, το γιατί αυτός ο άνθρωπος φαίνεται έτσι. Και υπάρχει μετά και ο άνθρωπος ή ο τύπος του ανθρώπου που το θαυμάζει, θέλει και αυτός να γίνει έτσι, αλλά
δεν το θέλει πραγματικά, δεν το θέλει σοβαρά. Δηλαδή όταν θέλεις κάτι σοβαρά και πραγματικά και το θέλεις από μέσα σου, προσπαθείς να κάνεις το όνειρό σου πραγματικότητα. Λογικό είναι ότι δεν μπορείς να φτάσεις κάθε στόχο σου μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα. Μερικές φορές παίρνει και πολύ καιρό, όπως και χρόνια στην περίπτωση του bodybuilding. Δηλαδή η σοβαρότητα, επιμονή και υπομονή είναι κάποια όπλα που πρέπει να διαθέτει ο αθλητής για να μπορέσει να φτάσει δικούς του προσωπικούς στόχους αλλά και ανώτερους στόχους. Βαλάντη, εκ μέρους του Bodybuilding Forum, www.bodyfreaks.com, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο που μας έδωσες και σε ευχόμαστε καλή επιτυχία και σε ευχόμαστε να σε δούμε και σένα πάρα πολύ ψηλά, ίσως ψηλότερα και από το Κεφαλιαντόι και τους δύο μαζί στην ίδια σκηνή. Ευχαριστώ πολύ, Τάσο, και πάλι που ήρθες εδώ στο ιατρείο μου. Ελπίζω να την ακούσουν και να την δουν αρκετοί αθλητές στη συνέντευξη, ελπίζω να τους έχει αρέσει. Προσπάθησα να βγω όσο πιο αυθόρμητα γίνεται, έτσι όπως είμαι στην πραγματικότητα, και σε σένα ό,τι καλύτερο για την Body Freaks ιστοσελίδα σου. Είναι πολύ καλή σελίδα και να συνεχίσεις την καλή δουλειά που κάνεις και ελπίζω να γραφτούν ακόμη πιο πολλά μέλη και να ανέβει ακόμη πιο πολύ ψηλά, γιατί είναι ένα άθλημα που το αγαπάμε πάρα πολύ και ο καθένας με την δική του πλευρά να κάνει ό,τι μπορεί για να ανέβει το άθλημα αυτό ψηλά. Okay. Σε ευχαριστούμε, και ένα τελευταίο, μπορείς να μας δείξεις μια πόζα δικεφάλου έτσι για να χαρούν λίγο τα μέλη του φόρουμ? Λοιπόν, επειδή είμαι και προαγωνιστικά, είμαι σε καλή σχετικά κατάσταση, οπότε ας δείξουμε λιγάκι μια μικρή γεύση, το ότι θα ακολουθήσει μερικές εβδομάδες. Μπράβο. Φοβερός. Τα λέμε.